ρε Γιαούρη. Μα θες πως τουρκεύεις, όλα ρόδινα θα είναι. Παλάτια θα χτιστούν στο όνομά σου, για σένα. Γυναίκες θα έρθουν από τα βάθη Ανατολής να διαλέξεις ποια θα παντρευτείς. Και οι δουλειές δεν θα είσαι πια εργάτης, αλλά κύρις, σε όποια τέχνη επιθυμείς. Ποτέ! Το Χριστό μου δεν το πουλώ έτσι. Με λεφτά και γυναίκες. Πρόσεξε, Γιαούρη. Πρόσεξε τα λόγια σου. Στις φυλακές τα σίδερα θα σε κλείσω να σαπίσεις. Τη σάρκα σου θα κάψω με καυτά σίδερα. Τη γλώσσα σου θα κόψω. Τούρκεψε και όλα θα τελειώσουν πριν καν αρχίσουν. Μην νομίζεις πως θα μου αλλάξει την πίστη στο Χριστό. Με αυτές τις φοβέρες. Γι' αυτό βασάνισέ με, μαστίγωνέ με, κομμάτιασέ μου όλο το σώμα. Αλλά να ξέρεις πως ποιος καλύτερο, κανένας άλλος θάνατος, ο δυνερότατος θάνατος θα υπάρχει για μένα. Γι' αυτό θυμήσου. Πιο πιθανό είναι να γίνεις εσύ χριστιανός παρά εγώ να αρνηθώ την πίστη μου στον Χριστό. Πρόσεξε τα λόγια σου. Αλλά και εσείς άπιστοι. Δεν έχετε άλλη δουλειά να κάνετε παρά να μου φέρνετε άπιστους που και καλά αρνήθηκαν τον Αλλάχ. Και με το στανιό μωρέ θα φέρουμε καινούριους πιστούς στον Αλλάχ. Με το στανιό μωρέ. Μουράτε Φέντιν, εγώ ψέματα δεν λέω. Δεν μου το επιτρέπει ούτε το κύρος μου, ούτε η θέση μου. Αυτός ο άνθρωπος είναι θεομπαίχτης. Εγώ τον αγόρασα και μου έφυγε παρά τη θέλησή μου. Και τώρα, ενώ έχει αλλαξοπιστήσει, παριστάνει τον χριστιανό ενώπιόν μας. Αλλά εγώ δεν ξέρω που να είναι, θα έρθει ο Βεζίρης να μας πει τη γνώμη του. Ψέματα! Ποτέ δεν αρνήθηκα τον Χριστό και ποτέ δεν το έσκασα, εκείνος με πούλησε. Σαλάμ αλέκουμ. Αλέκουμ σαλάμ. Βλέπω δικαστή, σε βρίσκω πάνω στο έργο. Ναι, μόλις πάλι καλά που ήρθες τώρα, θέλαμε τη γνώμη σου. Έχουμε αυτό με τον άπιστο που δήθεν άλλαξε την πίστη, πίστευε στον Αλλάχ, αλλά άλλαξε την πίστη του. Αυτός τα αρνείται όμως, τον έχω εδώ και πολλές μέρες στη φυλακή. Το μόνο που κάνει είναι να βοηθάει τους άλλους φυλακισμένους και αισθάνεται και δείχνει πως είναι στα καλύτερα ανάκτορα. Είναι αλήθεια μωρέ Γιαούρη. Δεν ξέρω Εφέντη, εγώ το μόνο που είμαι στεναχωρημένος γιατί δεν πρόλαβα να ξεπληρώσω για να δουλέψω στον τελευταίο Εφέντη μου. Μας νοιάζουν αυτά. Το θέμα είναι ότι ενημερώσαμε τον Σουλτάνο μας, Αβδούλ Χαμίτ, πολλά τα έτη του για την ολιγορία του Εφέντη δικαστή από εδώ. Τέλος πάντων, πρέπει να τελειώνουμε με αυτόν τον άπιστο. Δεν έχουμε πολύ χρόνο. Λοιπόν, άπιστε! Θα ομολογήσεις το Μωάμεθ ως προφήτη του αληθινού του Θεού του Αλλάχ ή θα ακολουθείς το Δήμιο για να σου πάρει το αγύριστο και άπιστο κεφάλι σου. Μίλα! Μίλα, άπιστε! Τι λες μωρέ, όχι! Τι λες μωρέ, όχι! Κύριε, τα χέρια μου παραδείγμα στο πνεύμα σου.